ξέρω πώς έχετε έρθει ξανά εδώ, αλλά θα το πούμε σαν άλλη πρώτη φορά. Ο χώρος εδώ που βρισκόμαστε ουσιαστικά ανάγεται από τον 9ο αιώνα. Αυτό γιατί τον 9ο αιώνα εδώ πέρα ζει ο Μέγας Φώτιος, ο Ελληνικός Πατριάρχης. Τον 9ο αιώνα και πριν, τα νησιά εδώ δεν ήταν όπως είναι τώρα. Δεν είχαν καθόλου πλάστες, ήταν ερημονήσια, τα οποία οι βασιλείς και αυτοκράτορες της Κωνσταντινούπολης, του Βυζαντίου, χρησιμοποιούσαν κυρίως για εξορία των ανυπάκων, αν θέλετε, πριγκίπων. Γι' αυτό τον λόγο, οι πρίγκιπες αυτοί οι οποίοι έρχονταν εδώ εξορία, γι' αυτό τον λόγο ονομάζονται τα νησιά πριγκιπονήσια. Αυτό βέβαια έδωσε και στα νησιά μια αυτονομία, ένα ειδικό καθεστώς, το οποίο το σεβάστηκαν όλοι μέχρι και μετά την Ελληνική Επανάσταση και ασφαλώς και μετά την πτώση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Αποτέλεσμα, εκτός από τους πρίγκιπες, τα νησιά εδώ να αποτελέσουν και πόδο έλξης για τους μοναχούς οι οποίοι θέλουν να φύγουν από τα μοναστήρια που βρισκόταν στην Κωνσταντινούπολη και να έρθουν να μονάσουν εδώ ως ασκητές. Γι' αυτό λοιπόν και οι Τούρκοι από ανέκαθεν, ακόμα και τώρα, τα νησιά τα ονομάζουν Παπάζανταλας, δηλαδή Παπαδονήσια. Αυτοί λοιπόν οι μοναχοί, οι οποίοι ερχόταν εδώ, σιγά σιγά ενώσανε τα ασκηταριά τους, θα λέγαμε, και δημιούργησαν τις σκήτες. Οι σκήτες σιγά σιγά δημιουργήσανε τις μοναστικές πολιτείες. Μία εξ αυτών, διότι σε κάθε νησί υπάρχει μοναστήρι και μοναστήρι, μία εξ αυτών είναι και η μονή της Αγίας Τριάδος Χάρτης. Γραπτές πληροφορίες και πληροφορίες ακριβώς του πότε ιδρύθηκε η μονή δεν έχουμε. Παραδοσιακά όμως θεωρείται ότι τη δημιούργησε, την έφτιαξε ο Πατριάρχης ο Φώτιος, διότι τον 9ο αιώνα και αυτός ήρθε ως εξόριστος εδώ. Και θεωρούμε ότι αυτός είναι και ο διοικητής της Μονής της Αγίας Τριάδος Χάρτης. Από τον 9ο λοιπόν αιώνα υπάρχει δραστηριότητα ακριβώς σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε τώρα. Από τον 9ο αιώνα μέχρι το 1844 υπάρχει μόνο η Μονή της Αγίας Τριάδος Χάρτης. Το 1844 για τις ανάγκες εκπαιδεύσεως των κληρικών του Οικουμενικού Πατριαρχείου ιδρύεται για πρώτη φορά από τον Πατριάρχη των Γερμανών τον 4ο η Θεολογική Σχολή της Χάρκης, στον ίδιο χώρο που βρίσκεται και η Μονή. Από το 1844 μέχρι το 1894 υπάρχει μια παράλληλη πορεία της Μονής και της Σχολής. Αυτή η πορεία διακόπτεται από ένα σεισμό, ο οποίος καταστρέφει τα πάντα, δεν μένει πέτρα επί πέτρας. Ακριβώς κάτω από τα νησιά περνάει το ρήγμα της Ανατολίας. Είναι το ρήγμα που έδωσε τους σεισμούς στην Άγκυρη και στην Αθήνα αντίστοιχα, αν δεν κάνω λάθος, το 1999. Καταστρέφονται λοιπόν τα πάντα και τότε εκ Θεού βρίσκεται ένας ομογενής, ονόματι Παύλος Στεφάνοβιτ Σκυλίτσης, ο οποίος επαναχρηματοδοτεί ουσιαστικά την ανακατασκευή της σχολής, η οποία φτιάχνεται ξανά σε 18 μήνες και 1η Σεπτεμβρίου του 1896 γίνονται τα εγγένεια της νέας σχολικής περίοδου και της νέας σχολής ως κτίριο. Έκτοτε, από το 1896 μέχρι και το 1971 συνεχίζεται πάλι μια δεύτερη παράλληλη πορεία της Μονής και της σχολής, που αυτή τη φορά διακόπτεται από την απόφαση του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Τουρκίας ότι πρέπει να ανασταλεί η λειτουργία της Θεολογικής Σχολής. Η Μονή παραμένει συνεχεία σε λειτουργία. Η απόφαση αυτή του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Τουρκίας αποτέλεσε ένα σοβαρό πλήγμα, κυρίως για τον κλήρο του Οικουμενικού Πατριαρχείου, διότι του στερήθηκε η δυνατότητα να εκπαιδεύει τους κληρικούς του. Έκτοτε, από το 1971 και μετά, όλοι οι κληρικοί του Οικουμενικού Πατριαρχείου αναγκάζονται για σπουδές θεολογικές να πηγαίνουν σε άλλα πανεπιστήμια της Θεσσαλονίκης, της Ιταλίας, στο Σαπεζί και γενικά όπου άλλο, στον Τίμιο Σταυρό στη Βοστόνη, όπου αλλού τέλος πάντων υπάρχει θεολογική σχολή εκτός από εδώ. Έκτοτε, από το 1971 και μετά, γίνονται πολύ μεγάλες προσπάθειες, όλοι το γνωρίζετε αυτό, για την επαναλειτουργία της σχολής. Δυστυχώς ένα ζήτημα καθαρά ανθρωπίνων δικαιωμάτων και από την πλευρά της Τουρκίας και από την πλευρά της Ελλάδος έχει γίνει ένα ζήτημα το οποίο αφορά δυστυχώς ένα ζήτημα αμοιβαιότητας, διότι το καθεστώς της Θεολογικής Σχολής το σεβάστηκαν τόσο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία όσο και επί ιδρύσεως της τουρκικής δημοκρατίας και μάλλον αυτό που συνέβαινε στο
υπάρχουν και άλλα περιστατικά. Παραδείγματος χάρη, επαναφέρονται περιουσίες των Κωνσταντινοπολιτών, οι οποίες υπάρξαν από το τουρκικό κράτος. Πρόσφατα μας δώσανε όλο το λόφο ξανά στη δική μας την κυριότητα, δηλαδή όλο το δάσος που περιβάλλει τη Θεολογική Σχολή 192,3 στρέμματα. Το πήραμε πίσω, η απόφαση του Δικαστηρίου της Τουρκίας. Γενικά υπάρχουν κινήσεις οι οποίες εμάς μας δίνουν την ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα επαναλειτουργήσει ξανά η σχολή. Αυτό που συμβαίνει στην Τουρκία, κάποιοι το γνωρίζετε, κάποιοι να μην το γνωρίζετε, είναι ότι αυτή η χώρα σιγά σιγά εκδημοκρατίζεται. Αυτό είναι και το μεγάλο μας, αν θέλετε, διπλωματικό χαρτί. Το μειονέκτημα είναι ότι δεν εκδημοκρατίζεται όσο θα έπρεπε, δηλαδή όσο γρήγορα θα έπρεπε. Αν δεν ήταν η Τουρκία, αν ήταν η Γερμανία, θα γινόταν κάποια πράγματα πολύ πιο γρήγορα. Αλλά παρόλα αυτά, έστω και αυτά που γίνονται, και θα σας εξηγήσω στο αργότερα τι γίνεται, έχουμε πάρα πολλές ελευθερίες που μας δίνουν το δικαίωμα να ελπίζουμε για ένα καλύτερο μέλλον ως προς την επαναλειτουργία της σχολής. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Αποφύτης, όπως πολύ καλά το γνωρίζετε, από εδώ έκανε 11 χρόνια σε αυτή τη σχολή και σε όλα τα ανώτερα και ανώτατα διπλωματικά φόρα πάντοτε τίθεται το θέμα της επαναλειτουργίας της Θεολογικής Σχολής. Συλλογικός ο Θεός μου πάντοτε νικαία είτε στους αιώνας των αιώνων, με τα πνευμάτων δικαίων τελειωμένων, την ψυχή του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον, φυλάτων αυτήν εις την μακαρία ζωή, την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον, και την ψυχή του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άτη, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και την ψυχή του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον, και νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αγρή και άφραντος Παρθένος, η Θεώνας πόρος χείσασαν, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε, την ψυχή του δούλου σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλέος σου, και μεθά σε πάυσον και ελέησον. Διδόμεθε πέρα να πάυσες της ψυχής του κειμένου δούλου του Θεού Ιωάννου, και υπέρ του συγχωρεί την αυτοπάμνη μέλημα ακουσιών και ακούσιων. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχή να αυτοενθέδει και να πάβονται, τα λέει του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφηση των αυτοαματιών, παρά Χριστό το θανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, Κύριε δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός των θάνατων καταπατήσας των διάφορων καταργήσας, και ζωή το κόσμο σου δρεσάμενος αυτός και ανάπαυσον την ψυχή του κειμημένου δούλου σου Ιωάννου. Εν τόπο φωτεινό, εν τόπο πλευρέων, το πανεψύξος, ένθα πέδρο την ηλικικές δυναμός. Πάνω μάθημα του παραθέν εν λόγω ή έργο ή διανία. Ως αγαθός και φιλάνθρωπος το συγχώρησον, ότι ου πες την άνθρωπος ως ζήσετε και ούχ αμαρτήσει. Σιγαρμόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη των αιώνων και ορόπους αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και ανάπαυση του κειμημένου δούλου σου Ιωάννου, Χριστέ ο Θεός ημών, και συντόξαν να πέμπομεν, συντράκου σου Πατρικού Παναγίου και αγαθό και ζωοποιός σου πνεύματι και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός, επίσημο δόξα σε. Ο και νεκρόν και ζώντων εξουσίαν έχοντας αθάνατος βασιλεύς και αναστάσει εκ νεκρών Χριστός αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναθάνου και Παναμόμονης αυτού Μητρός, των Αγίων εδόξων και των εφήμων Αποστόλων των εσύμνων φόρων πατέρων ημών. Των Αγίων εδόξων